Καλά, τι πουλί είναι αυτό? Μου φαίνεται ακίνδυνο και πολύ φοβισμένο. Μπορεί να είναι αποτέλεσμα γεννητικών πειραμάτων. Ξέρετε, όπως το Jurassic Park. Πάρα πολύ άσχημο. Εμένα μου φαίνεται τρομακτικό. Αυτό είναι ένα εξαφανισμένο ζώο. Η τελευταία φορά που το είδαν ήταν γύρω στα 1700 στο νησί του Μαυρικίου. Του ποιου? Του Μαυρικίου. Δεν έχει την ασθένεια των πτηνών. Τι? Μπα, δεν νομίζω, δεν κολλάει έτσι. Μόνο το φάμε. Και να το φάμε. Αυτό θα είναι καταστροφή. Να φτάσουν οι καλεσμένοι και να το δουν μπροστά τους. Ρε μαλάκα, τι είναι αυτό, πελεκάνος? Αλέξη, σε παρακαλώ, πάρε ένα λέξο, θα νηστικητεύω.